Κύριε Νταμαρέλο, εννοείται το βήμα δικό σας να ακούσουμε τα όσα ενδιαφέροντα έχετε να μας πείτε. Και από μένα καλησπέρα. Να ευχαριστήσουμε την διοργάνωση αρχικά και την πολύ τιμητική αυτή πρόσκληση που είχαμε στο εξαιρετικά ενδιαφέρον φόρουμ, Coating Forum, και τον κύριο Τσαγουσόγλου. Ονομάζομαι Θέμης Νταμαρέλος και εκπροσωπώ την KPMG, το κομμάτι της στελέχωσης KPMG στην Ελλάδα. Λίγα λόγια για το ποιοι είμαστε εμείς. KPMG είναι μια εταιρεία η οποία απασχολεί 800 στελέχη αυτή τη στιγμή στη χώρα, συμβούλους, και έτσι δραστηριοποιούμαστε στην παροχή συμβουλευτικών, φορολογικών και ελεκτικών υπηρεσιών. Στο κομμάτι του συμβουλευτικού ανήκει και το τμήμα επιλογής στελεχών, στο οποίο και εγώ αυτή τη στιγμή δραστηριοποιούμε. Και μπορώ να πω ότι έτσι αποτελείται από 20 συμβούλους, έμπειρα στελέχη, τα οποία διενεργούμε γύρω στις 2.500 συνεντεύξεις ετησίως, με στελέχη της αγοράς, κυρίως σε middle και senior level. Και μέσα από εκεί πραγματοποιούνται περίπου 120 τοποθετήσεις στην αγορά. Υπάρχει μια πολύ δυνατή βάση, 60.000 ενεργά βιογραφικά στην εταιρεία μας, μέσα από τα οποία έτσι και εμείς αντλούμε την πληροφόρηση και έρχομαστε σήμερα να μοιραστούμε μαζί σας. Να πω ότι γενικά στο τμήμα το δικό μου δραστηριοποιούμαστε και υποστηρίζουμε εταιρείες από όλους τους κλάδους, μεταξύ των οποίων είναι και η κατασκευή και η βιομηχανία. Έτσι, έχουμε τη χαρά να υποστηρίξουμε εταιρείες που αυτή τη στιγμή δραστηριοποιούνται σε πολύ μεγάλα και εμβληματικά έργα στη χώρα μας. Και έτσι, να δώσουμε λίγο και την εικόνα, πώς και εμείς την αποτυπώνουμε. Σίγουρα είναι κάτι που έχει ήδη αποτυπωθεί στο πάνελ, πολύ ενδιαφέρον πάνελ, και σε όλες τις ομιλίες που έχω παρακολουθήσει μέχρι τώρα. Υπάρχει σίγουρα μια πολύ μεγάλη, μια έντονα αυξητική τάση στον κλάδο σήμερα. Αυτό αποτυπώνεται και από την έρευνα που έχει έτσι, γίνει από την ομάδα του Κένι Ευαγγέλου στην εταιρεία μας, partner στην KPMG, στο Real Estate, που αποτυπώνει ότι υπάρχει μια ανωδική τάση σημαντική. Και το στίχημα εδώ πάντοτε είναι πώς θα μπορέσει ο κλάδος να ανταποκριθεί σε αυτή την ανωδική τάση. Και από τη δική μας σκοπιά, σαν εταιρεία στελέχωσης, σαν κομμάτι στελέχωσης, το κοιτάζουμε στο ανθρώπινο δυναμικό. Νομίζω ότι παίζει έτσι, ένα εξαιρετικά σημαντικό ρόλο. Βλέποντας λοιπόν λίγο την αγορά και το τι μας ζητούν οι εταιρείες, οι πελάτες μας, να στελεχώσουμε αυτό το διάστημα, στο κομμάτι της κατασκευής, ένα κύριο, το μεγαλύτερο ποσοστό είναι πολιτική μηχανική, ηλεκτρολόγοι μηχανικοί και μηχανολόγοι, αλλά και άλλες ειδικότητες που σιγά-σιγά ανεβαίνουν έτσι στη ζήτηση και έχει να κάνει με τοπογράφους, με γεωλόγους, χωροτάκτες. Ενώ επίσης ένα σημαντικό ποσοστό που διαρκώς ανεβαίνει είναι ότι οι θέσεις που στελεχώνουμε είναι και πολλές φορές θέσεις έργου, project managers. Αντίστοιχα, στο βιομηχανικό κλάδο, η κύρια ζήτηση είναι σε μηχανολόγους, σε ηλεκτρολόγους μηχανικούς και χημικούς μηχανικούς, και σε ένα ποσοστό άλλων θέσεων, σημαντικό που και αυτό διαρκώς ανεβαίνει, είναι emerging αυτές οι θέσεις, όπως είναι στο κομμάτι του supply chain, στο engineering, στα process optimization και ό,τι έχει να κάνει με το ESG. Αυτές είναι οι τάσεις που αποτυπώνται αυτή τη στιγμή μέσα από τις ζητήσεις που έχουμε από τους πελάτες μας. Και να έρθουμε και σε πιο συγκεκριμένα στοιχεία, θέσεις που αυτή τη στιγμή έτσι, είναι πιο ανεβαίνουν, πέραν των κλασικών θέσεων, plant managers, maintenance, operations, τεχνικής υποστήριξης. Βλέπουμε ότι υπάρχει ολοένα και αυξανόμενη ζήτηση, και το συνδυάζω πολύ ωραία με ότι υπάρχουν και οι προλαλήσαντες, σε θέσεις που έχουν να κάνουν με AI, με robotics και με automation, που όλα αυτά, στα supply chain, έτσι, αρκετά σημαντική αύξηση σε αυτό το ρόλο, και γενικά σε θέσεις που άπτονται του continuous improvement, της διαρκούς ανάπτυξης και βελτίωσης των επιχειρήσεων, των εταιριών. Αντίστοιχα, στην κατασκευή, στο construction, θέσεις που τα προηγούμενα χρόνια δεν υπήρχαν πάρα πολύ σε μεγάλη ζήτηση, έτσι, τουλάχιστον στην εταιρεία μας, και βλέπετε κάποιες από την αγορά της στελέχωσης, risk construction manager, asset managers, project managers, και γενικά θέσεις που βλέπουμε ότι υπάρχουν σε σημαντική έλλειψη αυτή τη στιγμή στην ελληνική αγορά. Πάντα πέρα από τη μεριά του Συμβούλου που εντοπίζουμε στελέχη και τα προσελκύουμε για κάποια ανοίγματα στις πελάτες μας. Άρα βλέπουμε μια σημαντική έλλειψη, και αυτό έτσι μας οδηγεί στο να στραφούμε σε στελέχη τα οποία έχουν φύγει από την Ελλάδα το τελευταίο διάστημα, έμπειρα στελέχη που τα προηγούμενα χρόνια στράφηκαν στο εξωτερικό για να ζήσουν μια καλύτερη εργασιακή έτσι, πορεία. Για το σκοπό αυτό, πέραν των στοιχείων που συλλέγουμε συνεχώς από τις συνεντεύξεις που κάνουμε τα στελέχη στην αγορά, από το Φλεβάρι έτσι, θεσπίσαμε μία έρευνα στην KPMG, στο τμήμα επιλογής στελεχών, την ονομάζουμε The Voice of the Candidate, η οποία απευθύνθηκε στα στελέχη που αυτή τη στιγμή υπάρχουν στη βάση μας, σε ένα μεγάλο αριθμό στελεχών,
Και έτρεξε μάλιστα από το Σεπτέμβρη το δεύτερο κύμα αυτής της έρευνας, η οποία μας έδειξε κάποια ιδιαίτερα σημαντικά στοιχεία. Ένα από αυτά είναι ότι τα στελέχη που έχουν ήδη βρίσκονται στο εξωτερικό και τα προσεγγίζουμε για να έρθουν προς την Ελλάδα για να δουν ευκαιρίες, το μεγαλύτερο ποσοστό αυτών απάντησαν όχι στην προοπτική επιστροφή στη χώρα μας. Μιλάμε για ένα ποσοστό 52% σε σχέση με αυτούς που απάντησαν ναι σε μια προοπτική επιστροφής. Αυτό γενικά είναι κάτι το οποίο μας βάζει σε σκέψεις. Σίγουρα κρατάμε το θετικό πρόσημο ότι είναι συνεχώς αυξανόμενο το ποσοστό των ανθρώπων που θα επέστρεφαν σε σχέση και με την προηγούμενη έρευνά μας. Ωστόσο, γενικά βλέπουμε ότι ακόμα υπάρχει δρόμος στην Ελλάδα να γίνει και σε επίπεδο παροχών, σε επίπεδο οι εταιρείες και τα έργα που θα έρθουν να αποτελούν κίνητρο για τα στελέχη. Υπάρχει ακόμα δρόμος που θα διανυθεί. Και αυτό θα το δούμε αν συνδυάσουμε και ένα άλλο έβριμα της έρευνάς μας, ότι σχεδόν όλα τα στελέχη που απάντησαν ναι σε μια δεχόμενη επιστροφή στη χώρα θα το έκαναν κυρίως για λόγους οικογενειακούς. Ενώ 20% απάντησε, προσέξτε, μεγάλη διαφορά, 20% θα ερχόντουσαν για κάποια καλύτερη ευκαιρία καριέρας, οικονομικούς λόγους ή για καλύτερη ποιότητα ζωής. Αυτό λοιπόν έτσι μας έκανε ιδιαίτερη εντύπωση και προσπαθούμε και εμείς να το αλλάξουμε, όπως και όλοι τα στελέχη και οι εταιρείες και η κυβέρνηση. Ένα άλλο σημαντικό έβριμα που παρατηρούμε είναι ότι λίγο ποιοτικά στοιχεία, οι γυναίκες φαίνονται να είναι λίγο πιο ευαισθητοποιημένες στο κομμάτι της επιλογής εργοδότη όσον έχει να κάνει με την ευελιξία στο χώρο εργασίας και το κοινωνικό προφίλ της εταιρείας. Αυτό τώρα τα λέμε έτσι και για τις εταιρείες που είναι εδώ και μας παρακολουθούν, σίγουρα έχει ενδιαφέρον. Τα πιο νέα στελέχη με λιγότερο από 10 χρόνια εμπειρία εκτιμούν πάρα πολύ τη δραστηριότητα που έχει η εταιρεία, η συγκεκριμένη, όπως επίσης και την εξέλιξη που θα βρουν, όπως και το work-life balance, πολύ ζεστό θέμα στις μέρες μας. Ενώ τα πιο έμπειρα στελέχη με 10+ χρόνια εμπειρίας εκτιμούν πολύ τα benefits, τις παροχές δηλαδή, το δυναμισμό της εταιρείας, τη φήμη της εταιρείας και το mission vision, το ποιο είναι το όραμα της επιχείρησης. Κλασικά, σε όλες τις απαντήσεις παρατηρούμε ότι το πιο ψηλό ποσοστό στα κριτήρια των στελεχών έχει να κάνει με τις απολαβές. Διαρκώς και ανεβαίνει, γι' αυτό και το κοκκινίζουμε εδώ, διαρκώς και ανεβαίνει στις αξιολογήσεις των στελεχών η ποιότητα εργασίας και ζωής, το work-life balance και η ισορροπία μεταξύ αυτών. Και ένα νέο στοιχείο που εμφανίζεται σιγά-σιγά και πιο έντονα στις μέρες μας είναι το employer branding. Πώς δηλαδή ο εργοδότης, τι σημαίνει employer branding, είναι η εικόνα που έχουν τα στελέχη της αγοράς και οι εργαζόμενοι για μια εταιρεία. Και γιατί αυτό έχει σημασία, γιατί πλέον η πληροφορία είναι εκεί έξω πολύ εύκολα βρίσκει κανείς. Μπορεί ένας τέλεχος όταν αναζητά μια επόμενη θέση να πληκτρολογήσει όνομα εταιρείας και να έχει πρόσβαση σε στοιχεία όπως σχόλια, αξιολογήσεις, κριτικές, θετικές ή αρνητικές, ακόμα και από στελέχη που δουλεύουν στην επιχείρηση αυτή. Άρα είναι πλέον πολύ σημαντικό για τους εργοδότες, τις επιχειρήσεις, στην προσπάθεια να προσελκύσουν ικανά στελέχη, να δώσουν ένα στρατηγικό βάρος σε αυτό ακριβώς το κομμάτι που ονομάζουμε employer branding. Επειδή τελειώνει ο χρόνος και μάλλον αντίστοιχα κάποιες συμβουλές που δίνουμε στα στελέχη όταν πρόκειται να ζήσουν μια επόμενη εργασία, και ιδίως στον χώρο των μηχανικών, που πιστεύω ότι είναι η πυλότητα των στελεχών που είναι σε αυτό το φόρουμ, έχει να κάνει πρώτα απ' όλα ότι θα πρέπει να προσέξουν ιδιαίτερα το κομμάτι του networking, της δικτύωσης, επαγγελματικής δικτύωσης των στελεχών. Ακόμα και σήμερα που η αγορά φαίνεται πως είναι σε μια ιδιαίτερη ανάκαμψη, παρόλο αυτά είχαμε περάσει και δύσκολες εποχές, είναι σημαντικό κανείς να φροντίζει το δίκτυό του, τις επαφές του, τις γνωριμίες του και αυτές στρατηγικά να τον βοηθήσουν στο επόμενο του βήμα. Να κάνουν μια πολύ καλή αξιολόγηση των κινήτρων που έχουν για μια μετακίνηση. Τι σημαίνει αυτό? Υπάρχουν πολλές επιλογές αυτή τη στιγμή, ωστόσο, τι μας κάνει να φύγουμε από μια εταιρεία και να δούμε κάτι διαφορετικό? Είναι τα οικονομικά, είναι μια καλύτερη ποιότητα ζωής, είναι μια εξέλιξη? Έχει σημασία γιατί μας βοηθάει να δώσουμε και να δούμε πού θα στραφούμε στρατηγικά σε επιλογές μας. Να φροντίζουν τα στελέχη συνεχώς, το είπαμε και πριν εδώ, continuous learning, δηλαδή διαρκής εκπαίδευση, εκμάθηση νέων δεξιοτήτων, νέων γνώσεων, μέσω πιστοποιήσεων, μέσω κάποιων πτυχίων, αλλά και το upskilling, κάτι το οποίο και αυτό αναφέρθηκε και είναι πολύ πολύ σημαντικό, το να βελτιώσουμε και να εμπλουτίσουμε τις δεξιότητές μας για να είμαστε αγωνιστικοί στην αγορά, καλή αναζήτηση των ευκαιριών εκεί έξω, καλή διαπραγμάτευση του κομμάτι των απολαβών, των negotiation είναι πολύ
critical αυτή την περίοδο. Και τι εννοώ, λογικό είναι σε μια περίοδο που η αγορά ανεβαίνει, είναι πολύ φυσιολογικό και να ανεβαίνουν πολλές φορές και οι απολαβές στο επίπεδο των απολαβών. Ωστόσο, είναι σημαντικό όταν διαπραγματευόμαστε μια επόμενη κίνηση να το κάνουμε με γνώμονα ότι αυτή μας η διαπραγμάτευση θα φέρει μια αμοιβαία δέσμευση από τις δύο μεριές. Γιατί πολλές φορές η ανωδική τάση των απολαβών δημιουργούν και διάφορες τρευλώσεις, οι οποίες δεν είναι πάντοτε βιώσιμες. Τέλος, δεκτικότητα στην αλλαγή. Η αλλαγή είναι μπροστά μας, συνεχώς τη βλέπουμε, τη βιώνουμε, οι εξελίξεις τρέχουν και πρέπει τα στελέχη να καταλαβαίνουν και να είναι δεκτικά στις αλλαγές. Λίγα λόγια για τα hard skills. Το ξεπερνά τον χρόνο, συγγνώμη γι' αυτό. 9 συν 1 hard skills τα οποία έτσι, ζητούνται αυτή τη στιγμή από την αγορά. Και τα hard skills τι είναι αυτά τα οποία μαθαίνει κανείς, σχετίζονται με τη γνώση, διαχείριση έργων, ικανότητα του να καταλαβαίνει κανείς τον ψηφιακό κόσμο, ανάλυση δεδομένων, προγραμματισμός και χρήση κώδικα, είτε σε μηχανήματα είτε στο να γράφουμε κώδικα, έτσι ένα προγραμματισμός, ρομποτική, χρήση των εφαρμογών ρομποτικής, οι οποίες διαρκώς και μπαίνουν στη ζωή μας πιο έντονα και βοηθούν πάρα πολύ τους οργανισμούς. Το lean manufacturing είναι πάρα πολύ hot, όπως και επίσης fabrication και welding technologies. Όλες αυτές οι δεξιότητες, τα hard skills, έχουν να κάνουν και με το continuous improvement των επιχειρήσεων, την προσπάθεια των επιχειρήσεων να γίνουν πολύ πιο ευέλικτες και παραγωγικές. Εδώ, έτσι και το πω λίγο γρήγορα, θα πούμε και στα soft skills, τα οποία σαν εταιρεία, σαν επιλογή στελεχών της KPMG, πάντοτε δίνουμε ιδιαίτερη έμφαση στους πελάτες μας και στις εταιρείες που μας ζητούν να στελεχώσουμε. Soft skills έχουν να κάνουν με δεξιότητες που πάντοτε τη συμπεριφορά των στελεχών. Γιατί είναι σημαντικά αυτά τα soft skills, τα οποία πρέπει διαρκώς να αναπτύσσουμε. Είναι σημαντικά διότι σε ένα χώρο που είναι απόλυτα τεχνικός και πολλές φορές οι επιχειρήσεις προσλαμβάνουν στελέχη για τις γνώσεις τους, ένα πολύ ωραίο λαμπερό βιογραφικό με πολύ καλή εμπειρία. Έχουμε δει ως τώρα στην εμπειρία μας ότι πολλές φορές αυτές οι συνεργασίες μπορεί να μην αποβούν θετικές τελικά και για τα δύο μέρη, και αυτό γιατί έγκυται στην έλλειψη soft skills ή το στέλεχος δεν μπορούσε να εγκληματιστεί σωστά στον οργανισμό, η εταιρεία δεν μπορούσε να τον ενσωματώσει όπως πρέπει. Άρα, εδώ μιλάμε για κάποιες δεξιότητες συμπεριφοράς που είναι πολύ σημαντικές. Στο εξωτερικό λένε you hire for hard skills, but you may fire for lack of soft skills. Ομαδικότητα. Πολύ, πολύ σημαντικό, γιατί πλέον όλοι δουλεύουμε σε ομάδες, δεν είμαστε κανείς μόνος μας, οπότε θα μπορούμε να λειτουργούμε σωστά και να παίρνουμε πληροφόρηση και έτσι, να χρησιμοποιούμε την δυναμική της ομάδας. Προσοχή στη λεπτομέρεια, σε κλάδους όπως εδώ, η βιομηχανική, η παραγωγή και η κατασκευή έχει να κάνει, γιατί ένα λάθος μπορεί να αποβεί μοιραίο. Κριτική σκέψη, επίλυση προβλημάτων. Dependability σημαίνει το να μπορούμε να δουλεύουμε σε ένα περιβάλλον χωρίς να έχουμε ανάγκη από διακή επίβλεψη, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό σήμερα. Ευελιξία, το είπαμε και προηγουμένως. Ευελιξία σημαίνει το να δεχόμαστε τις αλλαγές, να ακούμε τις αλλαγές και να τις αποδεχόμαστε και να πάμε μαζί με αυτές. Επικοινωνία, γραπτή και προφορική, εξαιρετικά σπουδαίο, γιατί πολλές φορές η επικοινωνία μπορεί να χαθεί και αυτό να αποβεί σε διάφορα λάθη. Και τέλος, μια ελληνική λέξη, στα αγγλικά τη γράφουμε, empathy. Εδώ η μετάφραση της λέξης αυτής είναι συναίσθηση. Συναίσθηση είναι το να μπορώ στην ουσία να μπαίνω στα παπούτσια του άλλου όταν θέλω να λάβω αποφάσεις. Γιατί είναι σημαντικό αυτό? Γιατί έτσι μπορούμε να καταλάβουμε διάφορους παραμέτρους και να οδηγηθούμε στη σωστή λήψη αποφάσεων όσον αφορά διοίκηση ομάδας, όσον αφορά αξιολόγηση τελεχών, που και αυτό πάλι όλο ένα και γίνεται πιο σημαντικό στις μέρες μας και βλέπουμε ότι υπάρχει ανάγκη για να το καλύψουμε. Άρα, έμπαθη λοιπόν. Πολλές φορές λέμε έτσι στην αγορά ότι καλό το IQ, αλλά χωρίς EQ δεν πας και πολύ μακριά. Έτσι, όσον αφορά το έμπαθη. Και κλείνοντας, συγγνώμη για την καθυστέρηση και τον καταχρώνω με τον χρόνο σας, θα κλείσουμε με μια φράση που είπε ο Άλβιν Τόφλερ το 1970 στο βιβλίο του The Future Shock, το οποίο στην ουσία είναι ακόμα και σήμερα πάρα πολύ επίκαιρο. Και τι λέει στην ουσία? Ότι οι αγράμματοι του 21ου αιώνα δεν είναι αυτοί οι οποίοι δεν θα μπορούν να γράψουν, να διαβάσουν, αλλά αυτοί οι οποίοι δεν θα μπορούν να μάθουν, να ξεμάθουν και να ξαναμάθουν. Σας ευχαριστώ.